Ευχαριστώ τους ραδιοερασιτέχνες Κοζάνης, τους ερασιτέχνες Δυτικής Μακεδονίας. Ευχαριστώ πολύ την τροχέα Κοζάνης, που και φέτος πήγαν όλα καλά και με ασφάλεια γυρίσαμε πίσω για αυτή την όμορφη γιορτούλα. Θα ακολουθήσει η κλήρωση στις 10 το βράδυ για τα πολλά δώρα που έχουμε και αξιόλογα. Μετά τις 10 θα έχουμε ποντιακό πρόγραμμα με την νεολαία του χωριού εδώ, ποντιακή παραδοσιακή μουσική. Όλοι είναι μια γιορτή εθελοντισμού, ό,τι κάναμε το κάναμε παρεΐστικα, το έκαναν και οι χορηγοί μας. Ήταν και οι χορηγοί εδώ όλοι μαζί μας που θα σας κουράσω λίγο, αλλά πρέπει να τους αναφέρω, γιατί αυτά τα δώρα που θα δοθούν είναι όλα από τις χορηγίες και τους ευχαριστώ πολύ που συσπηρωθήκαμε όλοι για να παρουσιάσουμε αυτό το αποτέλεσμα που βλέπετε όλοι. Είναι εδώ το φροντιστήριο Δημήτρη Παπαγιάννη, κορυφή. Είναι ο ειδικό Κοζάνης, όμιλος δικυκλιστών Κοζάνης. Ο Τσαλίδης ο Γιάννης, μηχανήματα ποδήλατα. Ο Ζερβανταρίδης ο Φώτης, σπόροι φυτά λιπάσματα. Το καφενείο Χριστοφορίδης Χρήστος. Συστήματα ασφαλείας Κομμάτογλου Ιωάννης. Το καφέ Αβάτζο. Η Τουμπουλίγο Ελένη, οικοδομικά υλικά. Ο φούρνος Λεωνιδάκη. Ο Κοσκοσίδης ο Δημήτρης, το βουλκανιζατέρ. Η Κυριαζίδη Ευγενία. Το σούπερ μάρκετ. Η Herbs and Oils, Νίκος Μαλίνης, η Ειρήνη Μαλίνη. Ο Σταμάτης Βουγιουκλάκης, εκτελονισμοί. Το τάμπλετ είναι έτοιμο στις 10. Το bike garage με τα ποδήλατα, ο Θοδωρής Γερίκογλου. Ο Λαζαρίδης ο Λάμπης Βενζινάδικο. Ο Ζερβανταρίδης αντιπροσωπείες διανομές. Ο Κυριακίδης ο Κώστας Κουφώματα. Λάκης και Σάββας Παπαδόπουλος κέντρο τύπου. Χρήστος Λιάλιος, η Ψισταριά Σαναμένα Κάρβουνα. Η Ζερβανταρίδου Μαρία σούπερ μάρκετ. Ζερβανταρίδης Κρεοπολείο ο Δαβιδόπουλος Μάκης. Ο Σάκης ο Παυλίδης με το γύρο στη Λαϊκή. Παπαδόπουλος ο Κράτης με ανταλλακτικά μηχανήματα. Σαρασίδης Κώστας ασφάλειας. Η Μήλη Παρασκευά. Και τέλος το Βουλκάνο στην κεντρική πλατεία της Κοζάνης σε Ίσογλου Παναγιώτης. Να σας θυμίσω ότι υπάρχουν τουαλέτες στην αίθουσα απέναντι. Να σας θυμίσω την ανακύκλωση που κάνουμε πάνω σε πλαστικό γυαλί, χαρτί, αλουμίνιο και τα πλαστικά καπάκια. Να περάσετε καλά όλοι. Σας ευχαριστώ και του χρόνου να είμαστε όλοι εδώ με υγεία για να απολαύσουμε την έκτη ποδηλατοβόλτα Ξερολίμνης. Ευχαριστώ πολύ. Well, I'm the cashier, I change girls. You can go up my train, girl, and I'm gonna go down that train, girl. Midnight cowboy.